Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 4 Ιουλίου του 2024. Θα ξεκινήσουμε γρήγορα την εκπομπή μας, γιατί πρέπει να τελειώσουμε και γρήγορα απόψε. Επειδή χθες κάναμε μια αναφορά στον πολυπολικό κόσμο, είχαμε σύνοδο κορυφής στην Αστάνα. Η Αστάνα είναι η νέα πρωτεύουσα του Καζακστάν, μια καινούργια πόλη για την οποία έχουν γραφτεί και πολλά συνωμοσιολογικά. Υπόψη ότι το Καζακστάν είναι μια τεράστια χώρα, ίσως η έκτασή της να υπερβαίνει την έκταση ολόκληρης της Ευρώπης. Με μεγάλες ακτές, ίσως τις μεγαλύτερες ακτές στην Κασπία θάλασσα, με τεράστια αποθέματα πετρελαϊκά, φυσικού αερίου και γενικώς είναι μια μεγάλη χώρα. Εκεί είχε 30% του πληθυσμού ήταν Ρώσοι. Μετά την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης η ρωσική μειονότητα, ας πούμε, έχει κατέβει κάτω από το 20%. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε στην Αστάνα, το Καζακστάν αυτό το χρόνο έχει την προεδρία στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Επειδή μιλήσαμε για πολυπολικό κόσμο και αναφέραμε μόνο τους BRICS, θα ήθελα να αναφέρω και αυτή την πρωτοβουλία της Σανγκάης. Ξεκίνησε πρώτα ως η πεντάδα της Σανγκάης, την παρακολουθούσαμε από τη δεκαετία του 90, τέλη δεκαετίας του 90, παρακολουθούσαμε αυτή την πρωτοβουλία και τώρα έχει εξελιχθεί σε έναν οργανισμό ο οποίος δεν είναι αμυντικού χαρακτήρα, έχει όμως και στοιχεία τέτοια, δηλαδή βάζουν μέσα στην αποστολή της, στις αποστολές της και τα θέματα της ασφάλειας και της τρομοκρατίας και της ανταλλαγής πληροφοριών που αντιλαμβάνεστε, πάντως δεν είναι ΝΑΤΟ. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι ένας πόλος πολιτικο-οικονομικής συνεργασίας και λειτουργεί συμπληρωματικά με τους BRICS για τη δημιουργία του λεγόμενου πολυπολικού κόσμου, για τον οποίο η Ελλάδα, εξ όσων γνωρίζω, δεν έχει σχέδια. Και είπαμε και χθες ότι ακριβώς επειδή η Τουρκία έχει εθνικό σχέδιο και στρατηγική να καταστεί ένας ισχυρός πόλος στο νέο παγκόσμιο σύστημα μετά τους 4 πολέμους που είπαμε, που τείνει να δημιουργηθεί, η Ελλάδα δεν έχει σχέδιο, διότι όπως διαβάσαμε και χθες, αν εκλεγεί ο Τραμπ, που δεν είναι σίγουρο, θα πάμε σε ένα ΝΑΤΟ 2 ταχυτήτων, σε μια Ευρώπη που δεν μπορεί να είναι, ασφαλώς θα είναι ένας πόλος, αλλά δεν είμαι σίγουρος προσωπικά εάν θα μπορεί να εξυπηρετήσει τα συμφέροντά μας σε ένα τέτοιο κόσμο, όταν η Ελλάδα ακολουθεί μονομερή πολιτική, μονοδιάστατη πολιτική, δηλαδή μόνο εκεί η σωστή πλευρά της ιστορίας και αυτά τα παραμύθια. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να σταθούμε σε αυτή την περιοχή, χρειάζονται συσσωματώσεις ισχυρές για να μπορείς να αποκρούσεις τις επεκτατικές βλέψεις της Τουρκίας. Άρα θα ξεκινήσουμε σήμερα με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, να δούμε λίγο τι συνέβη και να δούμε και έκανα μια κοινή διακήρυξη. Υποδέχθηκαν το 10ο μέλος που είναι η Λευκορωσία, παρότι είναι ένας οργανισμός που αφορά την Κεντρική Ασία, πήραν τη Λευκορωσία, η οποία είναι σχεδόν στην καρδιά της Ευρώπης. Γιατί? Για να της προσδώσουν σταθερότητα και να την προσδέσουν και στο άρμα τους, γιατί και η Λευκορωσία πριν από λίγα χρόνια γνώρισε και αυτή την πορτοκαλί της επανάσταση. Καταλαβαίνετε ποιος τα διοργανώνει αυτά, έτσι? Και φυσικά δεν λέμε ότι είναι δημοκρατικό το καθεστώς με τον τρόπο που το νοούμε στη Δύση. Είναι άλλα πράγματα εκεί. Η δημοκρατία της Λευκορωσίας έγινε σήμερα πλήρες μέλος του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης. Αυτό ανακοίνωσε ο πρόεδρος του Καζακστάν, ο οποίος προεδρεύει φέτος στον οργανισμό, Κασίμ Τζομέρτ Τοκάγεφ. Η ένταξη της Δημοκρατίας της Λευκορωσίας στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης ως πλήρες μέλος έχει τεθεί σε ισχύ. Η Λευκορωσία έγινε το 10ο μέλος του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης.
Ποια είναι συνολικά λοιπόν τα άλλα 9 μέρη? Ρωσία, Ινδία, Ιράν, Καζακστάν, Κίνα, Κυργιζία, Πακιστάν, Ουσβεκιστάν, Τατζικιστάν και υπάρχουν και 2 παρατηρητές. Έχουν καθεστώς παρατηρητού. Η Μογγολία και το Αφγανιστάν. Κρίσιμες χώρες. Και η Μογγολία, παρότι είναι μια ασθενής χώρα, η γεωγραφία της είναι κρίσιμη για την σταθερότητα στην Ασία. Και το Αφγανιστάν, και αυτό ξέρετε, δεν είναι τυχαίο ότι έγιναν τόσοι πόλεμοι εκεί. Αφγανιστάν είναι δρόμος. Τώρα για να δούμε τι λέει ο Πούτιν για αυτή τη σύνοδο. Η Ρωσία αποδίδει μεγάλη σημασία στη συνεργασία εντός του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης, αναπτύσσεται σταδιακά στις αρχές της ισότητας και λαμβάνοντας υπόψη τα αμοιβαία συμφέροντα ο οργανισμός, δήλωσε ο Πούτιν. Με την ενεργό συμμετοχή των φίλων από το Καζακστάν, προετοιμάστηκε ένα πραγματικά συμπαγές πακέτο εγγράφων και αποφάσεων για έγκριση από το σημερινό Συμβούλιο των Ηγετών. Η διακήρυξη της Αστάνα τόνισε τη δέσμευση όλων των συμμετεχόντων στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης για το σχηματισμό μιας δίκαιης πολυπολικής παγκόσμιας τάξης βασισμένη στον κεντρικό ρόλο του ΟΗΕ, του διεθνούς δικαίου και στις φιλοδοξίες των κρατών για μια αμοιβαία επωφελή εταιρική σχέση. Αυτά είπε ο Πούτιν και γι' αυτό επέλεξα να το κάνουμε σήμερα, να ξεκινήσουμε την εκπομπή με αυτό, γιατί είναι ένα κρίσιμο ζήτημα η μετάβαση στον πολυπολικό κόσμο, για τον οποίο η Ελλάδα δεν είναι προετοιμασμένη. Το πρόγραμμα συνεργασίας σε αυτόν τον τομέα που εγκρίθηκε στη Σύνοδο Κορυφής του Οργανισμού στο Καζακστάν θα συμβάλλει στην καταπολέμηση του αυτονομισμού και του εξτρεμισμού στην περιοχή που καταλαμβάνει ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης, τόνισε ο Ρώσος ηγέτης. Να το ξαναπούμε. Θα συμβάλλει στην καταπολέμηση του αυτονομισμού και του εξτρεμισμού. Ποια είναι τα βασικά προβλήματα, ή αν θέλετε και η αχίλλειος πτέρνα της Ρωσίας? Είναι οι 82 νομίζω αυτόνομες δημοκρατίες και αυτόνομες περιοχές από τις οποίες αποτελείται η Ομοσπονδία της Ρωσίας, άρα είναι ένα πολυεθνικό κράτος, στην ουσία είναι η συνέχεια της τσαρικής αυτοκρατορίας. Άρα ο αυτονομισμός είναι η αχίλλειος πτέρνα. Τι άλλο? Ο εξτρεμισμός. Τι είδατε έγινε προχθές στο Νταγκεστάν? Γι' αυτό λοιπόν έκανε αυτή τη δήλωση. Ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης βρίσκεται στη σωστή πλευρά της ιστορίας, και αυτή στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Από την πλευρά της δικαιοσύνης, η σύνδεση των κρατών στα πλαίσια του οργανισμού είναι ζωτικής σημασίας για τον κόσμο, δήλωσε με τη σειρά του ο πρόεδρος της Κίνας, Σι Τζίνπινγκ, στην ομιλία του στην 24η Σύνοδο του Συμβουλίου Αρχηγών Κρατών Μελών του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης στην Αστάνα. Οι αλλαγές στον κόσμο επιταχύνονται επί του παρόντος και η ανθρωπότητα βρίσκεται πάλι σε ένα ιστορικό σταυροδρόμι, είπε ο Κινέζος ηγέτης. Τα κράτη-μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης θα πρέπει να επιδείξουν αλληλεγγύη και να καταβάλουν κοινές προσπάθειες για να αντιταχθούν στις εξωτερικές παρεμβάσεις, στις εσωτερικές τους υποθέσεις και ό,τι άλλο τις απασχολεί, τόνισε ο Κινέζος ηγέτης. Να σημειώσουμε ότι παρόν στη Σύνοδο Κορυφής ως παρατηρητής ο ίδιος, όχι η χώρα του, δεν έχει καθεστώς παρατηρητή η Τουρκία, ήταν ο Ερντογάν, ο οποίος είχε την ευκαιρία να μιλήσει και να συνομιλήσει και με τον Πούτιν. Κύρια θέματα ήταν η Συρία, η Ουκρανία και κατά κάποιο τρόπο και η Μέση Ανατολή. Βασικά ήταν η Συρία και η Ουκρανία. Πάμε να δούμε τώρα το κοινό ανακοινωθέν. Λοιπόν, μιλάμε για την διακήρυξη της Αστάνα. Τα κύρια σημεία θα πούμε, δεν την έχουμε στα χέρια μας όλοι. Πρώτον, η Προεδρία του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης περνά από το Καζακστάν στην Κίνα. Τα μέλη του οργανισμού μίλησαν για την ελευθερία
για να μείνει το διάστημα καθαρό από όπλα. Δηλαδή να μην μεταφερθεί ο ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων στη γη, στα οπλικά συστήματα, να μην μεταφερθεί στο διάστημα, να μείνει καθαρό από όπλα. Οι συμμετέχοντες του οργανισμού ζήτησαν τη διατήρηση του καθεστώτος μη διάδοσης των πυρηνικών όπλων που θεσπίστηκε με τη συνθήκη του 1968. Τα μέλη υποστήριξαν την αυστηρή συμμόρφωση με τη σύμβαση που απαγορεύει την ανάπτυξη και παραγωγή βιολογικών και χημικών όπλων. Οι χώρες του οργανισμού είναι έτοιμες να συνεργαστούν για την πρόληψη των κινδύνων και τη βελτίωση της ασφάλειας στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Καλά, εκεί θα χάσουμε όλοι μας. Τα μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης έχουν δεσμευτεί να δημιουργήσουν μία πιο δημοκρατική, δίκαιη και πολυπολική τάξη πραγμάτων. Αυτό είναι το μήνυμα. Τα μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης έχουν δεσμευτεί να δημιουργήσουν μια πιο δημοκρατική, δίκαιη και πολυπολική παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Ζήτησαν επίσης την επιστροφή στην εφαρμογή των διατάξεων του Κοινού Συλλογικού Σχεδίου Δράσης για το Ιρανικό πυρηνικό πρόγραμμα, από το οποίο αποχώρησε ο Τραμπ. Οι χώρες του οργανισμού θεωρούν την καταπολέμηση του διεθνούς εγκλήματος ως έναν από τους βασικούς τομείς της συνεργασίας. Οι συμμετέχοντες στον οργανισμό επιβεβαίωσαν τη δέσμευσή τους για την ειρηνική επίλυση των διαφορών μεταξύ των χωρών μελών. Επίσης σημείωσαν την πρωτοβουλία του Ιράν να δημιουργήσει μια ενωτική αστυνομική δύναμη. Οι συμμετέχοντες στον οργανισμό ανακοίνωσαν την υιοθέτηση της πρωτοβουλίας περί παγκόσμιας ενότητας για μια δίκαιη ειρήνη, αρμονία και ανάπτυξη. Οι χώρες του οργανισμού επέκριναν μονομερείς κυρώσεις και εμπορικούς περιορισμούς. Εδώ χτυπάνε τις ΗΠΑ βασικά και την Ευρώπη. Οι χώρες του οργανισμού έχουν υποστηρίξει τη μεταρρύθμιση του ΟΗΕ για την ενίσχυση της εξουσίας του. Τη μεταρρύθμιση υποστηρίζει ο Ερντογάν στις δύο τελευταίες ομιλίες που έκανε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, είπε αυτό. Ο κόσμος είναι μεγαλύτερος από εσάς τους 5 και αναφέρεται στις 5 χώρες που είναι μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, που έχουν το δικαίωμα της άρνησης κυρίας. Το δε Συμβούλιο Ασφαλείας είναι αυτό που παράγει διεθνές δίκαιο με τις αποφάσεις του. Αυτοί θέλουν να αποκτήσει περισσότερη εξουσία και παρεμβατική δυνατότητα ο ΙΕ από ό,τι είναι τώρα. Για να μην μένουν δηλαδή τα ψηφίσματα κενό γράμμα. Τα μέλη του οργανισμού αποκάλεσαν την Κεντρική Ασία ως τον πυρήνα του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης. Ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να επιδιώξει την έγκριση μιας σύμβασης για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας στο πλαίσιο του ΟΗΕ. Οι χώρες μέλη του οργανισμού θεωρούν τη δημιουργία συστημάτων αντιπυραυλικής άμυνας απειλή για την παγκόσμια ασφάλεια. Εγώ αυτό δεν το καταλαβαίνω. Απειλή είναι οι πύραυλοι, όχι τα αντιπυραυλικά συστήματα που τους αντιμετωπίζουν. Κάνω λάθος? Τέλος πάντων, αυτά σε σχέση με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Ελπίζω για όσους ενδιαφέρονται να είναι χρήσιμα αυτά που είπαμε, αλλά επειδή δεν μπορείς να τα πεις όλα σε 10 λεπτά, μπορούμε να αναζητήσουμε σχετικά άρθρα για να εμπλουτίσουμε τις γνώσεις μας, διότι είπαμε ότι μετά τους BRICS και ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης είναι και αυτός ένας πόλος στο παγκόσμιο σύστημα, επιδιώκει τον πολυπολικό κόσμο και φλερτάρει η Τουρκία με τη συμμετοχή της και στους BRICS και στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, και παρακάτω θα δείτε τι άλλο έχουμε φάει θέση από τους Τούρκους. Πάμε τώρα στην Κύπρο. Θυμάστε τι έγινε προχθές με τον Νασράλα? Απείλησε την Κύπρο και είπε, εάν δώσετε τις βάσεις είτε αεροπορικές είτε ναυτικές στο Ισραηλινό πολεμική αεροπορία και πολεμικό ναυτικό και μας δεχτούμε πλήγματα από εκεί, εμείς τότε γίνεστε νόμιμος στόχος, θα χτυπήσουν. Και πήρε τη σκητάλη ο Φιντάν, ο οποίος είπε ότι αν εμπλέξει την Κύπρο η κυβέρνηση
όπως την αποκαλεί την κυβέρνηση Κυπριακής Δημοκρατίας, στην ουσία γεννάται το δικαίωμα, όπως το 1974 με το πραξικόπημα, να επέμβει η Τουρκία και στο υπόλοιπο κομμάτι του νησιού. Εδώ λοιπόν είχαμε πει τότε, ο Νασράλα, καταρχάς η δήλωσή του ήταν προληπτική, είπε μην το κάνετε, αν το κάνετε θα σας βαρέσουμε. Και είπε ότι πιθανόν να συμβαίνουν δύο πράγματα, είτε έχει πληροφορίες για υπάρχουσα συνεργασία μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και του Ισραήλ για κάτι τέτοιο, μυστική, είτε θεωρεί ότι αυτό είναι πιθανό να γίνει. Αν ξεκινήσει ο πόλεμος και κτυπηθούν τα αεροδρόμια, πού θα πάει η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία? Στις βάσεις της Βρετανικές πιθανόν. Πού να πάει αλλού? Δεν υπάρχει άλλο φιλικό αν αχρηστευτούν τα αεροδρόμια. Και έρχεται τώρα ένας Γάλλος δημοσιογράφος, ο οποίος είναι και στις υπηρεσίες πληροφοριών εκεί της περιοχής και της Γαλλίας. Ακούστε τι λέει στη Φιγκαρό. Οι πρόσφατες δηλώσεις της Χεσμολάχ, του ηγέτη της Χεσμολάχ Χασάν Νασράλα, ενέπλεξαν την Κύπρο στη διαμάχη μεταξύ του Ισραήλ και της Σιητικής οργάνωσης. Στις 19 Ιουνίου ο Νασράλα απείλησε την Κύπρο ότι θα θεωρηθεί μέρος του πολέμου σε περίπτωση που αφήσει το Ισραήλ να χρησιμοποιήσει τα λιμάνια και τα αεροδρόμια της για πιθανές επιχειρήσεις κατά του Λιβάνου. Άρα είναι προληπτικό, έτσι. Σε περίπτωση που αφήσει το Ισραήλ. Ενώ ορισμένοι απέρριψαν τους ισχυρισμούς Νασράλα ως ένα ακόμα επεισόδιο στον πόλεμο λέξεων μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ, ο Γάλλος δημοσιογράφος Ζορ Μαλμπρινό της Φιγκαρό γράφει ότι οι κατηγορίες του Νασράλα ίσως έχουν κάποια βάση. Ο Μαλμπρινό, ειδικός σε θέματα Μέσης Ανατολής, είχε κρατηθεί όμηρος από τον Ισλαμικό στρατό στο Ιράκ το 2004, επικαλείται γαλλική στρατιωτική πηγή που ισχυρίζεται ότι η Κύπρος και το Ισραήλ έχουν ιστορικό συνεργασία στον τομέα της ασφάλειας, συμπεριλαμβανομένης της χρήσης του Κυπριακού εναέριου χώρου από τον Ισραηλινό στρατό. Ο Νασράλα έχει δίκιο σε μεγάλο βαθμό στις κατηγορίες του, είπε η πηγή στη γαλλική εφημερίδα, στρατιωτική πηγή της Γαλλίας, υποστηρίζοντας ότι η Κύπρος έχει ανοίξει τον εναέριο χώρο της στα Ισραηλινά μαχητικά αεροσκάφη. Μετά την απογείωση από τις βάσεις τους, για να αποφύγουν οποιοδήποτε σύστημα αεράμινας, τα Ισραηλινά μαχητικά κάνουν μια ευρεία στροφή, διασχίζοντας μερικές φορές τον εναέριο χώρο της ελληνοκυπριακής πλευράς για να πραγματοποιήσουν τις αποστολές τους, εξήγησε ο Γάλλος στρατιωτικός αξιωματούχος. Πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι η Κύπρος είναι ένα είδος πίσω αυλής για το Ισραήλ, είπε στη Φιγκαρό ένας πρώην διπλωμάτης Γάλλος που υπηρέτησε στη Λευκοσία. Μπορείς να δεις τις ακτές του Λιβάνου από τα βουνά της Κύπρου. Ο Μαλμπρονό γράφει ότι όλα αυτά τα χρόνια η Κύπρος υπήρξε σταυροδρόμι πολλαπλών επιρροών στη Μέση Ανατολή και αναφέρει τις σχέσεις της με την PLO, με όλους. Πολλοί πέρασαν λέει από το νησί. Παράλληλα, σύμφωνα με τον Μαλμπρονό, πηγή από τη Γαλλική Υπηρεσία Πληροφοριών ισχυρίζεται ότι το Ισραήλ έχει σημαντική παρουσία στο νησί με βάση της Μοσάν, στελεχωμένη από δεκάδες πράκτορες. Το Ισραήλ συνειδητοποίησε ότι η Κύπρος ήταν ένα πολύ καλό παρατηρητήριο για τη Μέση Ανατολή. Το Ισραήλ συνεργάστηκε με τις Κυπριακές Υπηρεσίες Πληροφοριών πριν δημιουργήσει τουλάχιστον μία βάση της Μοσάντ στελεχωμένη με αρκετές δεκάδες άτομα. Ο Μαλμπρονό επισημαίνει ότι οι βρετανικές βάσεις στην Κύπρο χρησιμοποιούνται για κατασκοπευτικούς σκοπούς από το Ηνωμένο Βασίλειο. Σημειώνει ότι στις αρχές Ιανουαρίου αρκετές εκατοντάδες δήλωσαν έξω από τη βάση του ακροτηρίου, Έλληνες της Κύπρου, κατά της εμπλοκής των Βρετανικών βάσεων στις συγκρούσεις στη Γάζα και στην Ιεμένη. Στα τέλη Μαΐου η Βρετανική ερευνητική ιστοσελίδα Declassified UK ισχυρίστηκε ότι μεταξύ Οκτωβρίου 2023 και Φεβρουαρίου 2024 48 πτήσεις είχαν απογειωθεί από τη βάση ακροτηρίου προς το Ισραήλ. Σύμφωνα με το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας, αυτές οι πτήσεις χρησιμοποιήθηκαν από υπουργούς, αξιωματούχους, από τις Βρετανικές Ένοπλες Δυνάμεις και για τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας. Επομένως, οι επιπτώσεις των απειλών του Νασράλα υπερβαίνουν τις διμερείς εντάσεις, λέει ο δημοσιογράφος. Σημειώνεται ότι οποιαδήποτε κλιμάκωση που περιλαμβάνει την Κύπρο θα μπορούσε να έχει ευρύτερες συνέπειες. Μία γαλλική στρατιωτική πηγή προειδοποιεί ότι λόγω της στρατιωτικής συνεργασίας μεταξύ Γαλλίας, Ηνωμένου Βασιλείου και Κύπρου,
τυχόν επίθεση στο κυπριακό έδαφος θα θεωρηθεί ως επίθεση και στα δύο ευρωπαϊκά κράτη. Ένας Λιβανέζος διπλωμάτης, όταν ρωτήθηκε από τη Φιγκαρό, δήλωσε ότι σε μια εποχή που οι δυτικές δυνάμεις ασκούν πίεση στον Ναστράλα για να αποφύγει έναν πόλεμο, αυτός είναι ένας τρόπος για να επιβεβαιώσει τη θέση του ως ένας απαραίτητος συνομιλητής. Ουσιαστικά ο Ναστράλα τους λέει, εσείς μας πιέζετε και εμείς σας απειλούμε. Δηλαδή ήταν ένα μήνυμα του Ναστράλα και στη Γαλλία και στην Αγγλία. Απειλώντας την Κύπρο, τονίζει η γαλλική στρατιωτική πηγή, ο Ναστράλα ξέρει ότι σε περίπτωση πολέμου θα ενέπλεκε χώρες όπως η Βρετανία, ακόμα και η Γαλλία. Και καταλήγει, η συνεργασία μας της Γαλλίας με τον Κυπριακό στρατό είναι ισχυρή. Μία επίθεση στην Κύπρο είναι επίσης μία επίθεση και σε εμάς. Τώρα λοιπόν σας καλώ να αναλογιστείτε τις αναφορές που έκανα στις απειλές του Φιντάν. Γιατί απειλεί ο Φιντάν και γιατί πρέπει να είμαστε έτοιμοι καθόλου να αντιμετωπίσουμε και στην Κύπρο μία επίθεση της Τουρκίας και σε κάποιο από τα νησιά μας, μία επίθεση της Τουρκίας, και επίσης να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε, αν γίνει επίθεση της Τουρκίας στην Κύπρο, είμαι σίγουρος ότι η Εθνική Φρουρά θα τα καταφέρει, άρα εκ των πραγμάτων δεν μπορεί για άλλη μια φορά η Ελλάδα να κάνει ό,τι έκανε το 1974, την προδοσία, να μην εμπλακεί και να επιτρέψει στους Τούρκους να... Άρα εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Ποιος θα πάρει την ευθύνη ενός ελληνοτουρκικού πολέμου στα πλαίσια του ΝΑΤΟ, να υποστεί και τις συνέπειες. Εδώ χρειάζονται βαθιές και σκληρές σκέψεις, να στύψουμε μυαλά και να είμαστε έτοιμοι για όλα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, διαβάζω σήμερα στον Φιλελεύθερο το ακατανόητο. Στην Κύπρο, στην Εθνική Φρουρά, όταν ήταν ο συμμαθητής μου ο Ηλίας ο Λεοντάρης, ο στρατηγός διοικητής της Εθνικής Φρουράς, ο οποίος με ενημέρωσε και για τα όσα έπρεπε να ξέρω τέλος πάντων, ήταν υποδιοικητής ο επίσης συμμαθητής μου από την Ευελπίδων, ο αντιστράτηγος Κώστας Χρυσηλίου, ένας εκπληκτικός αξιωματικός, ένα καταπληκτικό παιδί, και ξέρω ότι δεν είναι μόνο ότι ήταν δύο συμμαθητές, αρχηγός και υπαρχηγός στην Εθνική Φρουρά, είναι ότι ήταν και δύο ικανοί αξιωματικοί και καλοί χαρακτήρες. Και έτσι έφτασε σε υψηλά επίπεδα η αποτελεσματικότητα της Εθνικής Φρουράς. Μετά ακολούθησε μια τάξη μικρότερος από μένα, τώρα μου διαφεύγει το όνομά του, και τώρα είναι ο Τζιζικώστας κάτω, ο αντιστράτηγος. Εκεί λοιπόν τον ξέρω τον Τζιζικώστα από την Ευελπίδων, από Εύελπη. Έχω θετική γνώμη για αυτόν. Θετική γνώμη για αυτόν. Εκεί λοιπόν αντιμετώπισε από την πρώτη στιγμή που πήγε εκεί ένα πρόβλημα με τον υπαρχηγό της Εθνικής Φρουράς. Και το πρόβλημα αυτό το μοιράστηκε με τον Υπουργό Άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας και δόθηκε πολιτική λύση. Δεν την έδωσε ο Τζιτζικώστας, ο αρχηγός, την έδωσε ο Υπουργός. Το πρόβλημα ήταν με τον υπαρχηγό. Ο υπαρχηγός λοιπόν, επειδή προσδοκούσε να ανανεωθεί η θητεία του για έναν ακόμα χρόνο από την κυβέρνηση, αυτήν την σύγκρουση και την απόφαση που πήρε ο Υπουργός να περιορίσει τα καθήκοντά του στην ουσία, την διαχειρίστηκε περιμένοντας να πάρει άλλο ένα ακόμα χρόνο. Όταν είδε ότι τελικώς 31 Αυγούστου απολύεται, τελειώνει η θητεία του, έστειλε χθες μία ανοιχτή επιστολή σε μια οργάνωση εκεί που έχουν οι αξιωματικοί, άλλο φρούτο και αυτό, και στην Ελλάδα και εκεί. Είμαι κάθετα αντίθετος σε αυτά, και στον κομματισμό του κράτους, αλλά και στη συντεχνιακή οργάνωση στο στρατό. Ο στρατός έχει την ιεραρχία του και πρέπει να λειτουργούν διαδικασίες που θα δίνουν το δικαίωμα στον υφιστάμενο να βρίσκει το δίκαιο του όταν αδικείται. Όχι όμως εκτός ιεραρχίας και με τέτοιες διαδικασίες. Πήγε λοιπόν, έγραψε μία επιστολή, ειλικρινά τη διάβασα και κάλεσα το γιατρό για να μην πέσω κάτω, να μην πάθω αποπληξία.
κατηγορεί και τον διοικητή της Φρουράς, τον Τσικώστα, και τον Υπουργό και τους Ελλαδίτες αξιωματικούς, και προσπαθεί να δημιουργήσει ρήγμα, καχυποψία μεταξύ Ελλαδιτών αξιωματικών και Κυπρίων αξιωματικών, και κτυπάει στην ουσία το αξιόμαχο της Εθνικής Φρουράς με αυτό που κάνει. Διότι δημιουργεί ρήγμα στα στελέχη, στο στελεχειακό δυναμικό. Δεν υπάρχει χειρότερο, δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι χειρότερο αυτή τη στιγμή που σας προανέφερα τι συμβαίνει. Πιστεύω ότι θα πρέπει να παρέμβει ο εισαγγελέας, και νομίζω κάτι μίλησα κάτω και μου είπαν ότι υπάρχουν τέτοιες σκέψεις, να καλέσουν τον εισαγγελέα να διαβάσει την επιστολή και να ασκηθεί ποινική δίωξη. Αυτά τα διαβάζουν και οι Τούρκοι υπόψη, οι οποίοι μπορεί να προετοιμάζονται για αυτό που σας είπα. Αντιλαμβάνεστε? Έχετε διαβάσει ποτέ? Παρακολουθώ τους Τούρκους. Ποτέ δεν έχω διαβάσει κάτι τέτοιο από εκεί μεριά. Ή σε άλλη χώρα. Πάμε γρήγορα λοιπόν, στην Κύπρο είμαστε. Ο εισαγγελέας, έλα, πιάσ' τον, άρπαξέ τον. Έχεις πρόβλημα? Θες να βρεις το δίκαιο σου? Έχεις προϊστάμενο, τον Υπουργό. Θέσε το θέμα με μία απόρριτη επιστολή στον Υπουργό, μία απόρριτη αναφορά. Είναι υποχρεωμένος υπηρεσιακή να την πάει ο αρχηγός. Μία απόρριτη αναφορά. Τεκμηρίωσέ την για να βρεθούν λύσεις. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Και το αναφέρω γιατί έχει πάρει διαστάσεις κάτω και ο Χριστοδουλίδης νομίζω έκανε μια δήλωση. Τον Χριστοδουλίδη τον κοπανάμε διάφοροι, όταν κάνει σωστά το επενούμε, όταν κάνει λάθη. Εδώ όμως ο μόνος μετά το 1974, δεν ξέρω αν ακούει και αυτό τις εκπομπές μας, έχει αρχίσει τη συστηματική δίωξη των σφετεριστών των ελληνικών περιουσιών στα κατεχόμενα. Συστηματική δίωξη. Έπιασε αυτόν τον Τουρκοεβραίο, είπα να φάει 400 χρόνια, να μην ξαναβγεί από τη φυλακή. Να μην ξαναβγεί από τη φυλακή. Άκουσε εκεί, πάει σε περιουσίες των Ελλήνων να κάνει αυτός τις μαγκές του. Προσέξτε τώρα. Συστηματικά και μεθοδικά επιχειρείται από πλευράς Κυπριακής Δημοκρατίας να εντοπιστεί και να ανακοπεί δια της νομικής οδού ο σφετερισμός ελληνοκυπριακών περιουσιών στα κατεχόμενα. Αυτό με συστηματικό τρόπο, με σχεδιασμό, γίνεται για πρώτη φορά. Είναι προφανές ότι η κυβέρνηση το έχει πάρει ζεστά, έχει κάνει αρκετή προεργασία και προχωρά με αποτρεπτικά μέτρα. Και σας ρωτώ, γιατί δεν το κάνα τόσα χρόνια? Εμείς πόσες φορές το είπαμε από εδώ? Εντάλματα, εντάλματα, κόψτε τους τα κάκαλα. Πρόκειται για κινήσεις που έπρεπε να είχαν γίνει προπολού. Έστω και τώρα, έστω και τόσο αργά, ευτυχώς που έχει ξεκινήσει αυτή η μεγάλη προσπάθεια. Σύμφωνα με το Φιλελεύθερο, η κυβέρνηση έχει θέσει κριτήρια. Προσέξτε τώρα. Ποιους κοπανάει, ποιους κυνηγάει? Από την περιγραφή τους είναι σαφές ότι ο στόχος των διώξεων είναι κατασκευαστές, πολιτές, αγοραστές, μεσίτες, ακόμα και οι διαφημιστές. Γιατί πολλοί μου λέτε ότι στη Γερμανία, στην Αγγλία βλέπετε διαφημίσεις για σπίτια στα κατεχόμενα. Τώρα και αυτοί που διαφημίζουν, και αυτοί θα πάρουν τον πιλετάκι τους. Είναι σαφές ότι με την κατηγοριοποίηση αυτή που έχει γίνει, καλύπτονται όλοι όσοι εμπλέκονται σε υποθέσεις φετερισμού των ελληνοκυπριακών περιουσιών. Από τα στοιχεία πάντως που υπάρχουν προκύπτει ότι μπλεγμένοι είναι Τούρκοι, Τουρκοκύπριοι, Ρώσοι, Ισραηλοί, Ιρανοί, Βρετανοί και Ευρωπαίοι. Κοπανίστε τους όλους αδιακρίτως. Είναι σαφές ότι πρόκειται για μια μεγάλη προσπάθεια. Τώρα έχουμε και αντιδράσεις, γιατί ένα μεγάλο μέρος της οικονομίας στα κατεχόμενα κινείται από τα έσοδα της ρευστοποίησης, του ξεπουλήματος των ελληνοκυπριακών περιουσιών, και τώρα αρχίζουν να σφίγγουν οι ποποί κάτω. Βαράτε τους, αλίπητα, βαράτε τους. Λοιπόν, η αντιδράση είναι από το κατοχικό καθεστώς, από την Άγκυρα, αλλά και από οικονομικά συμφέροντα στα κατεχόμενα. Η συνέχιση αυτής της προσπάθειας, η υλοποίηση αυτού του σχεδιασμού της κυπριακής κυβέρνησης είναι μονόδρομος. Λέμε έβγε στο Χριστοδουλίδη που ξεκίνησε αυτή την προσπάθεια.
ξεκίνησε και πρέπει να προχωρήσει. Είτε υπάρχουν εξελίξεις στο Κυπριακό είτε όχι, άσχετο. Το θέμα της κλοπής ελληνοκυπριακών περιουσιών πρέπει να τελειώσει με δίκαιο τρόπο. Ο Χριστοδουλίδης σε δηλώσεις το ανέφερε ότι θα πράξουμε ό,τι είναι δυνατόν για να τιμωρηθούν όσοι ευθύνονται και ότι μέσα στο πλαίσιο της νομιμότητας και για να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους καταστάσεις οι οποίες κακά τα ψέματα το τελευταίο διάστημα έχουν αυξηθεί. Το θέμα των περιουσιών είναι ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και έτσι πρέπει να αντιμετωπίζεται. Είχαμε σε εορταστικό κλίμα γιορτάστηκε υπό τους ήχους της μπάντας του Αμερικανικού στρατού, ποιος θα το πίστευε. Κύπρος και Ηνωμένες Πολιτείες γιόρτασαν τη 408η επέτειο της Αμερικανικής Ανεξαρτησίας. 248η. Τι να κάνουμε παιδιά, δεν τα ξέρουμε κιόλα. Λοιπόν, και φυσικά γιόρτασαν και το επίπεδο της εξελίξης και το επίπεδο που έχουν φτάσει οι σχέσεις των δύο χωρών. Στρατηγικός διάλογος, να πούμε δυο λέγια που είπε ο Χριστοδουλίδης. Ήταν ο Χριστοδουλίδης με την πρέσβη την Αμερικάνα. Υπογράμμισε ο Χριστοδουλίδης ότι η συνεργασία των δύο χωρών ποτέ δεν υπήρξε πιο ισχυρή και ποτέ οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών και οι επαφές ανάμεσα στους δύο λαούς δεν υπήρξαν τόσο αληθινές και πολύτιμες. Πρόσθεσε ότι από την ανεξαρτησία της Κύπρου το 1960 μέχρι σήμερα, οι σχέσεις με τη ΣΥΠΑ γνώρισαν κοσμογονικές αλλαγές, τόσο σε διμερές επίπεδο, όσο και σε ό,τι αφορά την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Έτσι λέμε τις αλλαγές, κοσμογονικές. Από τη χώρα που πρωταγωνίστησε στην εισβολή, τώρα έχουμε στρατηγικό διάλογο. Όντως είναι κοσμογονικές αλλαγές, αλλά πες τις Μάστορα. Επισήμανε ότι η θέσπιση του στρατηγικού διαλόγου είναι μια εξαιρετικά σημαντική εξέλιξη που επισφραγίζει την κοινή δέσμευση σε αυτήν την εταιρική σχέση, την ευθυγράμμιση των συμφερόντων των δύο χωρών μας για τη διασφάλιση της σταθερότητας και της ασφάλειας στην Ανατολική Μεσόγειο. Είπε το 2024 είναι ένα έτος ορόσημο για διμερή συνεργασία και ανοίγει το δρόμο για περισσότερα ορόσημα το 2025. Από την πλευρά της, η πρέσβης των ΗΠΑ της Αμερικής, η κυρία Τζούλι Φίσερ, επένεσε το ρόλο της Κύπρου ως σταθεροποιητικού παράγοντα σε αυτά που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή, έπληξε το εγκόμιο της Κυπριακής Δημοκρατίας κτλ. Ο Τζέφρι Πάγκιατ είναι ένας σημαντικός Αμερικανός διπλωμάτης. Ήταν πρέσβης των ΗΠΑ στην Ουκρανία όταν έγινε το Μαϊντάν. Ο άνθρωπος έπαιξε το ρόλο του εκεί. Υπάρχουν και τηλεφωνικές συνομιλίες με την Νούλαντ για όλο αυτό το παιχνίδι που στήθηκε τότε και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Στη συνέχεια ήρθε στην Ελλάδα, επειδή είπαμε εμείς εδώ όπως την αντιλαμβανόμαστε το δίκαιο, έτσι, θα λέμε την αλήθεια και θα υποστηρίζουμε το δίκαιο και τα εθνικά συμφέροντα, ήταν καλός πρέσβης εδώ. Έκανε παρεμβάσεις και στην Ελλάδα, αλλά ταυτόχρονα είχε μια καλή επαφή με τον κόσμο, έβγαινε δεν είχε φοβική στάση, έβγαινε στην κοινωνία και πολλές φορές πήρε θέσεις στα εθνικά θέματα, οι οποίες από την Τουρκία θεωρήθηκαν ότι ο Αμερικανός πρέσβης έχει διοριστήσει στο να γίνεται κήρυκας των εθνικών θέσεων της Ελλάδας. Έχω τις δηλώσεις των Τούρκων γι' αυτό. Έκανα παράπονα στους Αμερικανούς. Αλλά έκανε και τις παρεμβασούλες του εδώ για διάφορα θέματα. Εν πάση περιπτώσει τώρα ήταν ένας καλός πρέσβης και για την Αμερική και για την Ελλάδα. Επαναλαμβάνω με βάση αυτά που ξέρουμε. Συμμετείχε σήμερα σε ένα συνέδριο που έγινε ενεργειακό εδώ στο Μεγάλη Βρετανία. Και να δούμε τι είπε, 2-3 λόγια, επένεσε το ρόλο της Ελλάδας. Ηγετικός ο ρόλος της Ελλάδας στην ενεργειακή ασφάλεια της νοτιοανατολικής, δεν υπάρχει νοτιοανατολικής, της Ανατολικής Μεσογείου. Χαρακτήρισε την Ελλάδα ως θετικό παράδειγμα στη διεθνή προσπάθεια προς την πράσινη μετάβαση. Η Ελλάδα μπορεί να διαδραματίσει πολύ σημαντικό ρόλο στην ενεργειακή ασφάλεια της Ανατολικής Μεσογείου, σύμφωνα με τον Υφυπουργό για θέματα ενέργειας του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ,
και πρώην πρέσβη στην Ελλάδα Τζέφρι Πάγετ. Στο πλαίσιο του 13ου Athens Energy που πραγματοποιείται 4 και 5, δηλαδή σήμερα και αύριο στο Μεγάλη Βρετανία, ο Πάγετ χαρακτήρισε την Ελλάδα ως θετικό παράδειγμα στη διεθνή προσπάθεια προς την πράσινη μετάβαση, λέγοντας ότι αποτελεί συνδετικό ιστό στην ευρύτερη περιοχή. Η Ελλάδα έχει την ικανότητα να καθοδηγήσει την ενεργειακή μετάβαση, να γίνει μία από τις κυρίαρχες δυνάμεις στην ανάπτυξη των θαλάσσιων αιωλικών πάρκων, Κρατηθείτε εδώ να δούμε τι θα γίνει με τα αιωλικά πάρκα, γιατί εκεί η Τουρκία δεν επιτρέπει να κάνουμε αιωλικά πάρκα πέρα από τα 6 μίλια. Ακόμα και εδώ έξω από την Αθήνα, από την Αττική. Εδώ λοιπόν κάτι πρέπει να γίνει, μια ρύθμιση εκεί πέρα. Για περιμένετε να δούμε τι θα γίνει. Ενώ ανέφερε ότι υπάρχει προοπτική νέων ενεργειακών συνδέσεων της Ευρώπης με την Αίγυπτο και τη Μέση Ανατολή μέσω Ελλάδος. Και η πρωτοβουλία για τον κάθετο διάδρομο θα ανοίξει το δρόμο για σύστημα καθαρού υδρογόνου στην Ανατολική Ευρώπη. Κάθετος διάδρομος είναι Αλεξανδρούπολη και πάνω, έτσι. Συζητώντας διαδικτυακά, σημείωσε ότι η ενεργειακή μετάβαση είναι μη αναστρέψιμη, απομονωμένη από τις πολιτικές εξελίξεις και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Όλος ο πλανήτης φωνάζει ότι πρέπει να λάβουμε μέτρα. Υποστήριξε ότι χρειάζεται να αυξηθεί η προμήθεια πολλών πρώτων υλών προκειμένου να μειωθεί η εξάρτηση από την Κίνα. Θα τη φάμε εδώ πέρα. Προς την κατεύθυνση αυτή υπάρχουν και ελληνικές εταιρείες που επενδύουν στη ΣΥΠΑ και μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο. Επιλέξει είπε: είμαστε μεγάλοι εμπορικοί εταίροι, οι απόψεις μας συνάδουν θεμελιωδώς και στόχος είναι η διεύρυνση της συνεργασίας μας και ο ανταγωνισμός με την Κίνα. Τώρα, συγγνώμη, εσείς μαλώνετε με την Κίνα, γιατί να μπλέξουμε κι εμείς που είμαστε μια... Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ μας λέει αυτά, ακούστε τι έγινε. Η μείωση των τιμών του ρωσικού φυσικού αερίου οδήγησε στο να καλύπτει σήμερα το 60% των αναγκών της Ελλάδας. Αυτό το ποσοστό πριν 2 χρόνια είχε μηδενιστεί. Αυτό αποκάλυψε στο συνέδριο του Economist η διευθύνουσα σύμβουλος του ΔΕΣΦΑ Μαρία Ρίτα Γκάλι. Είπε ότι η ίδια εξέλιξη εμποδίζει την ανάπτυξη του κάθετου διαδρόμου που μας είπε ο Πάγετ, καθώς οι επιχειρήσεις αποφεύγουν να αναλάβουν μακροχρόνιες δεσμεύσεις. Και τι λέει με άλλα λόγια? Ότι στο σταθμό του Σιδεροκάστρου παίρνουμε το φυσικό αέριο από τον τουρκικό αγωγό και από αυτόν παίρνουμε το 60% το φθηνό φυσικό αέριο. Δηλαδή, συγγνώμη, όλες αυτές οι επενδύσεις, τα λόγια που λέγαμε, θα γίνουμε η βάση, η πύλη με LNG και τα λοιπά, πήγαν στην άκρη, γιατί ο κόσμος θέλει φθηνό φυσικό αέριο. Και αν είναι να παίρνουμε φυσικό αέριο από τη Ρωσία, γιατί να το παίρνουμε από τουρκικό αγωγό και να μην το παίρνουμε από ελληνικό? Εδώ σας καλώ να ακούσετε ξανά επαναλαμβάνω, είναι 2 ώρες και κάτι κάναμε την εκδήλωση με τον Καραμαλή και με τον Σαμαρά, να ακούσετε τι είπαν και γιατί ανατράπηκε ο Καραμαλής. Συγγνώμη λοιπόν, ανατράπηκε ο Καραμαλής, γιατί δεν ανατρέπεται και τον Τούρκο και του επιτρέπεται να έχει 2 αγωγούς, μεγάλους αγωγούς, ο South Stream, όχι ο Blue Stream και ο Turkish Stream, να κάνει και κόμβο στην Ανατολική Θράκη, να έχει και 2 πυρηνικά εργοστάσια και εμείς στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Και τελικά γιατί παίρνει η Ελλάδα το 60% πάλι από τη Ρωσία? Τι πολιτική είναι αυτή? Τι πολιτική είναι αυτή? Εντάξει, σκεφτείτε τα. Πάμε τώρα στη Γαλλία. Στη Γαλλία είπαμε την Κυριακή έχουμε το δεύτερο γύρο. Στο δεύτερο γύρο είναι όλες οι έδρες εκεί είναι μονοεδρικές. Όλες μονοεδρικές. Τι σημαίνει αυτό? Ο τρίτος αποσύρεται υπέρ του δεύτερου ή υπέρ του πρώτου, για να μην βγουν της εθνικής συσπήρωσης οι βουλευτές. Αυτό το γεγονός ότι έγινε αυτή η συμφωνία μεταξύ του Μακρόν και όλων των άλλων και των αριστερών εναντίον της εθνικής συσπήρωσης απομακρύνει λογικά το ενδεχόμενο η εθνική συσπήρωση της Μαρί Λεπέν να πάρει το περιπόθητο 2,87 πόσο είναι, για να έχει
αυτοδυναμία. Είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό, αλλά της βγήκε και δεύτερο φασούλι τώρα της Λεπέν. Υπήρχε μια δήλωση από ρωσικής πλευράς, η οποία θεωρείται ότι είναι, ας πούμε, μια λέξη ιταλική αβάντα στην Λεπέν, αλλά αυτό στην ουσία δίνει επιχείρημα σε όλους τους άλλους, ενώ έκανε πολλές προσπάθειες να βγάλει από πάνω της την στάμπα του φιλορωσικού ή του καθοδηγούμενου από τη Ρωσία, τώρα έρχονται, την κολλάνε ξανά και προσπαθεί, για να δούμε τι ακριβώς έγινε για το θέμα. Προβληματισμό και αμηχανία προκάλεσε στο στρατόπεδο της Μαρί Λεπέν λίγα 24 ώρα πριν από τις εκλογές της Κυριακής το μήνυμα στήριξης του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Όπως σχολιάζει η εφημερίδα Φικαρό, αναφερόμενη στις δηλώσεις της Μαρί Λεπέν, είπε ότι τελικώς η ηγέτης της Εθνικής Συσπήρωσης ήρθε σε δύσκολη θέση. Στη διάρκεια της συνέντευξής της στην εκπομπή 20 ώρες, η Λεπέν προσπάθησε να χαράξει κόκκινη γραμμή, χωρίς να έρθει όμως σε ανοιχτή αντιπαράθεση με το Κρεμλίνο. Το κόμμα της Εθνικής Συσπήρωσης υπό την ηγεσία του Ζορντάν Μπαρντελά, ο οποίος διεκδικεί την Πρωθυπουργία της Γαλλίας, δέχθηκε χθες ένα μήνυμα στήριξης από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας. Ο αναπληρωτής διευθυντής του Ρωσικού Τμήματος Πληροφοριών και Τύπου, Αντρέι Ναστάσιν, έγραψε στον επίσημο κυβερνητικό λογαριασμό στην πλατφόρμα X ότι, εισαγωγικά, ο γαλλικός λαός αναζητά μια κυρίαρχη εξωτερική πολιτική που θα εξυπηρετεί τα εθνικά του συμφέροντα και ρίξει με τη δικτατορία της Ουάσιγκτον και των Βρυξελών. Ότι ήταν να πάρει το πήρε στον πρώτο γύρο. Στο δεύτερο μπορεί να ήθελε να πάρει και άλλους κεντρώους, ας πούμε. Με αυτή τη δήλωση κλείνουν οι πόρτες. Εκτίμηση. Δεν είναι μόνο δικιά μου, και έτσι Λεπέν είναι, φαίνεται. Η ανάρτησή του, που συνοδεύεται από μια φωτογραφία της με τη Λεπέν να χαμογελά, ερμηνεύτηκε ως ξεκάθαρη ένδειξη υποστήριξης της Εθνικής Συσπήρωσης από το Κρεμλίνο. Το μήνυμα από τη Μόσχα έφερε σε δεινή θέση τη Λεπέν, που προσπαθεί να αποδαιμονοποιήσει το κόμμα της κρατώντας αποστάσεις από τη Ρωσία και υιοθετώντας ως ένα βαθμό τη δυτική στρατηγική για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Χθες το βράδυ η Λεπέν τόνισε στην εκπομπή Telefrance 1 ότι δεν είναι η ίδια υπεύθυνη για τις ρωσικές προκλήσεις έναντι της Γαλλίας και του Προέδρου της Εμμανουήλ Μακρόν. Επιπλέον, η 55χρονη Λεπέν άφησε υπόνοιες για προκλητικές παρεμβάσεις της Ρωσίας. Μία τόσο επιδεκτική και προκλητική ανάρτηση μπορεί να ερμηνευτεί ως ένα είδος παρέμβασης, σχολίασε η ηγέτης της Εθνικής Συσπήρωσης. Επανέλαβε επίσης ότι θα διατηρήσει την υποστήριξή της στην εμπόλεμη χώρα σε περίπτωση που η Εθνική Συσπήρωση εξασφαλίσει απόλυτη κοινοβουλευτική πλειοψηφία στις εκλογές 7 Ιουλίου. Στη συνέχεια αποστασιοποιήθηκε από τα σχέδια του Γάλλου Προέδρου και ξεκαθάρισε: κανένας Γάλλος στρατιώτης δεν πρέπει να πάει στο μέτωπο του πολέμου. Τώρα, όσον αφορά ποιος θα πάρει τι, σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ινστιτούτου το Luna Harris Interactive, η Εθνική Συσπήρωση θα λάβει από 190 έως 220 έδρες, λέει η δημοσκόπηση, και είναι πολύ μακριά από τις 289 για την απόλυτη πλειοψηφία, γράφει η εφημερίδα Φιγκαρό. Το νέο λαϊκό μέτωπο της αριστεράς θα πάρει από 159 έως 183 έδρες και του Μακρόν από 110 έως 135. Ενώ η Λεπέν λέει ότι το κόμμα της βρίσκεται στο όριο να αποσπάσει 270 βουλευτές, χωρίς μάλιστα να αποκλείει ακόμα και την απόλυτη πλειοψηφία. Αυτά για τη Γαλλία, και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τον Ερντογάν. Τεράστιο θέμα ο χαιρετισμός, ο τουρκοναζιστικός χαιρετισμός του Ντεμιράλ στον αγώνα εκεί πέρα που νίκησαν την Αυστρία. Έχει γίνει τεράστιο θέμα, δεδομένου ότι από το 2019 η γκρίζη λύκη είναι απογορευμένη με νόμο στην Αυστρία, και δεδομένου ότι η γκρίζη λύκη στη Γερμανία υπάρχουν συζητήσεις και εισηγήσεις στην κυβέρνηση
να απαγορευτεί, να γίνει τρομοκρατική οργάνωση και να απαγορευτεί. Αλλά ούτως ή άλλως, αυτό αναγράφεται κάθε χρόνο. Εκεί η υπηρεσία πληροφοριών στη Γερμανία είναι δύο υπηρεσίες. Η μία είναι η υπηρεσία πληροφοριών εξωτερικού, η BND, και η άλλη είναι η υπηρεσία προστασίας του συντάγματος, όπου είναι έντονη η παρουσία των δικαστικών και εκεί όσοι παραβιάζουν το γερμανικό σύνταγμα νομίμως τίθενται υπό παρακολούθηση. Και έτσι, αντί να ονομάζεται μία, όπως έχουν συνήθως οι υπηρεσίες πληροφοριών σε χώρες σαν την Ελλάδα, κακό όνομα, εκεί ακριβώς επειδή γίνεται υπεράσπιση του συντάγματος, δεν μπορεί κανείς να κατηγορήσει μία υπηρεσία επειδή υπερασπίζεται το σύνταγμα. Αυτή ήταν η πρότασή μου σε αρκετές κυβερνήσεις. Κάντε υπηρεσία προστασίας του συντάγματος στην Ελλάδα και η υπηρεσία πληροφοριών εξωτερικού μόνον, που να απαγορεύεται να κάνει δράση στην Ελλάδα. Ποιος θα τολμούσε μετά να κατηγορήσει την υπηρεσία πληροφοριών, την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, όταν δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα, δουλεύει με κίνδυνο των στελεχών της για τα εθνικά συμφέροντα στο εξωτερικό, και η υπηρεσία πληροφοριών του εσωτερικού να λέγεται προστασία του συντάγματος. Ποιος θα κατηγορήσει λοιπόν? Γιατί με παρακολουθείς? Διότι παραβιάζει η δράση σου αυτό το άρθρο του συντάγματος, και τις αποφάσεις θα τις έπαιρναν φυσικά δικαστική για όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, ο Ερντογάν, ενώ είχε προγραμματιστεί να πάει το Σάββατο στο Αζερμπαϊτζάν για τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών, ξέρετε τι έκανε? Ακούστε πόσο υπερασπίζονται τον εθνικισμό, τον τουρκοναζισμό οι Τούρκοι. Πήρε απόφαση να πάει στο Βερολίνο να παρακολουθήσει τον αγώνα, τον ημιτελικό, για να στηρίξει, να δείξει ότι η Τουρκία δια του Προέδρου της στηρίζει την ομάδα και τον Ντεμιράλ. Και έχουμε σύγκρουση, έτσι, διότι έκανε τη δήλωση Υπουργός Εσωτερικών και είπε δεν έχουν χώρο ο ρατσισμός στα γήπεδα της Γερμανίας. Κάλεσαν οι Τούρκοι τον Γερμανό πρέσβη και του έκαναν διαμαρτυρία για τις δηλώσεις της Υπουργού, και μετά κάλεσε και το γερμανικό υπέξ τον Τούρκο, του λέει έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Έχετε εδώ τους τουρκοναζί μέσα στην Γερμανία, μας συμμαζευτείτε. Τέλος πάντων, άρα έχουμε μια διπλωματική σύγκρουση στην ουσία. Παρ' όλα αυτά, αυτή είναι η Τουρκία, κύριε Γεραπετρίτη. Κάνουμε διάλογο και ναι, έτσι. Πάνε έτσι εσύ. Κάνεις διάλογο. Με ποιον κάνεις διάλογο, ξέρεις? Με αυτόν. Με τον Γκρίζο Λίγο κάνεις διάλογο. Εντάξει, με τα χαζοχαρούμενα δεν ασκείται εξωτερική πολιτική σε ένα τέτοιο περιβάλλον και με τέτοιους γείτονες. Εντάξει, πολιτικός είναι ο χαρακτηρισμός. Στο Ολυμπιακό Στάδιο του Βερολίνου αποφάσισε να μεταβεί το Σάββατο ο Ερντογάν, προκειμένου να στηρίξει την εθνική ομάδα στον αγώνα εναντίον της Ολλανδίας. Η απόφαση ελήφθη μετά τη διπλωματική κρίση Γερμανίας-Τουρκίας, η οποία έγινε μετά τον πανηγυρισμό των Γκρίζων Λύκων. Η επίσκεψη ανακοινώθηκε από την τουρκική προεδρία, ενώ το γερμανικό πρακτορείο τύπου μεταδίδει ότι ο Τούρκος πρόεδρος, ο οποίος επρόκειτο το Σάββατο να μεταβεί στο Αζερμπαϊτζάν, αποφάσισε να στηρίξει δια της παρουσίας του το εθνικό συγκρότημα της Τουρκίας, ακριβώς λόγω των αντιδράσεων που έχει προκαλέσει στη Γερμανία. Δηλαδή τους βγαίνει με κόκκινο ο Ερντογάν. Μέσα στη Γερμανία, εκτός έδρας, πάει εκεί και τους λέει όχι, εμείς θα είμαστε γκρίζοι λύκοι μέσα στη χώρα σας και ό,τι γουστάρετε. Και άκου, οι Τούρκοι κατηγόρησαν τους Γερμανούς για ξενοφοβία. Άμα είναι ξενοφοβία, γιατί είναι ουρές οι Τούρκοι για να πάνε στη Γερμανία και έχουμε ήδη πάνω από 3 εκατομμύρια. Μιλάμε για ξεφτυλισμένους πραγματικά. Ξεφτυλισμένους. Εκμεταλλεύονται τη Γερμανία, εκμεταλλεύονται τη δημοκρατία, την ανοχή, κονομάνε λεφτά και την ίδια στιγμή κατηγορούν για τη Γερμανία. Ποια χώρα? Η χώρα που έχει στην πλάτη της τις γενοκτονίες, η χώρα η οποία είναι πρωταθλητής στην παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, αυτή λέει ξενοφοβικούς τους, που δεν, μη βλέπετε για τους μουσουλμάνους που φιλοξενεί. Όποιος χριστιανός είναι στην Τουρκία είναι υπό παρακολούθηση. Όλοι. Να μην σας πω τώρα και λεπτομέρειες. Λοιπόν, είχαμε και αντιδράσεις των Κούρδων,
Υπάρχει ένας υπουργός γεωργίας νομίζω, ο οποίος, ναι, ανάπτυξης και αγροτικής οικονομίας. Είναι ο Cem Özdemir. Είναι τουρκικής καταγωγής. Εγώ τον άκουσα με τα αυτιά μου σε συνέντευξή του να λέει ότι η γιαγιά του ήταν Ελληνίδα πόντια από την Τοκάτη, νομίζω, την Βυζαντινή Ευδοκιάδα, ο οποίος, προσέξτε τι λέει, ο Υπουργός Ανάπτυξης και της Αγροτικής Οικονομίας Cem Özdemir περιέγραψε το χαιρετισμό ως σύμβολο ακροδεξιάς τρομοκρατίας και φασισμού. Αυτό είναι. Και αυτό πάει να υποστηρίξει ο Ερντογάν. Και από την πλευρά του, ο πρόεδρος της κουρδικής κοινότητας στη Γερμανία, Αλί Ερτάν Τοπράκ, είπε: «Δεν μπορεί η UEFA να ξοδεύει εκατομμύρια ευρώ σε διαφημιστικές εκστρατείες κατά του ρατσισμού και της διαφορετικότητας στον αθλητισμό και ταυτόχρονα να ανέχεται τα φασιστικά σύμβολα», δήλωσε ο Τοπράκ και ζήτησε ταυτόχρονα την απαγόρευση των γκρίζων λύκων της μεγαλύτερης ακροδεξιάς οργάνωσης στη Γερμανία και των συμβόλων τους. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο θέμα, Ισραήλ. Κάτι αχνοφαίνεται πάλι, τώρα δεν θέλω να δημιουργώ και ελπίδες που δεν, τα δεδομένα μεταφέρω, απλά ελπίζω. Η Χαμάς έστειλε βελτιωμένη πρόταση ή τέλος πάντων βελτιωμένες θέσεις στην πρόταση του Ισραήλ που τους δόθηκε μέσω Biden. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτές παραδόθηκαν στην Αίγυπτο και στο Κατάρ. Η Αίγυπτος και το Κατάρ τα έδωσαν στην κυβέρνηση του Ισραήλ. Η κυβέρνηση του Ισραήλ λέει ότι είναι βελτιωμένες, όντως διαπίστωσε ότι είναι βελτιωμένες και παρέδωσε στη Μοσάντ και τώρα κατά πάσα πιθανότητα από ό,τι είδα οδεύει διαπραγματευτική ομάδα από το Ισραήλ στο Κάιρο για να συζητηθεί το θέμα. Λέει ότι θα πάρουν εβδομάδες οι συζητήσεις, εν πάση περιπτώσει με βάση αυτά που είπαμε τόσες μέρες, ότι οι στρατηγοί λένε τελείωνε τον πόλεμο στη Γάζα έστω για μερικούς μήνες, για να μπορέσουν να διαχειριστούν από θέσεις ισχύως αυτά που συμβαίνουν με το Χεσβολάχ, θα δείτε μετά τι έγινε. Κατά πάσα πιθανότητα τώρα τους φαίνονται και καλές οι προτάσεις ή τέλος πάντων οι θέσεις, η απάντηση της Χαμάς στην πρόταση του Ισραήλ που τους πήγε μέσω Biden. Θα το δούμε αυτό. Είναι ένα πράγμα που θα δούμε τις επόμενες ημέρες. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, την μεγαλύτερη μέχρι τώρα έκταση παλαιστινιακής γης κατέσχουν οι Ισραηλινές αρχές, χαρακτηρίζοντας έκταση 12.700 στρεμμάτων στη Δυτική Όχθη ως Ισραηλινή γη, ανέφερε η Ισραηλινή Οργάνωση για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα Peace Now, η οποία παρακολουθεί την πολιτική του επικισμού. Το μέγεθος της έκτασης σύμφωνα με την οργάνωση είναι το μεγαλύτερο από την εποχή που υπογράφηκαν οι συμφωνίες του Όσλο το 1993 μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων, ενώ το 2024 σηματοδοτεί την κορύφωση ανακηρύξεων ως κρατικών γεών Παλαιστινιακών εδαφών. Οι ακτιβιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων δήλωσαν ότι από τις αρχές του 2024 συνολικά 23.700 στρέμματα της Δυτικής Όχθης έχουν κηρυχθεί ως κρατικές. Είναι μία από τις κύριες μεθόδους με τις οποίες το κράτος του Ισραήλ επιδιώκει να επιβάλλει τον έλεγχο της γης στα κατεχόμενα εδάφη και μετά να μην μπορεί να γίνει Παλαιστινιακό κράτος. Αυτά κάνει ο Σμότριχ, ο Μπεν Γκβίρ και ο Νετανιάχου. Η γη που κηρύσσεται ως κρατική δεν θεωρείται πλέον η ιδιοκτησία των Παλαιστινίων και εμποδίζεται η χρήση της, με το Ισραήλ να τη μισθώνει αποκλειστικά σε Ισραηλινούς, είπε η ΜΚΟ. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1980, το Ισραήλ ανακήρυξε εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα της Δυτικής Όχθης Παλαιστινιακής ιδιοκτησίας ως κρατική γη, αλλά η πρακτική αυτή σταμάτησε από την κυβέρνηση του Γιτσάκ Ράμπιν το 1992 και συνεχίστηκε από την πρώτη κυβέρνηση Νετανιάχου το 1998. Ο Ράμπιν, ξέρετε, έφαγε σφαίρες, από αυτούς έφαγε. Από το βαθύ κράτος, γιατί ο Ράμπιν είπε, ρε παιδιά, ελάτε να κάνουμε δύο κράτη, να μην σκοτωνόμαστε. Έτσι, γι' αυτά πρέπει όταν πρόκειται για τόσο σοβαρά ζητήματα που κινδυνεύουμε και εμείς τελικά η Κύπρος, να είμαστε δίκαιοι και να λέμε την αλήθεια. Η αλήθεια σώζει. Είπαμε χθες ότι το Ισραήλ σκότωσε έναν πολύ υψηλό στρατιωτικό αξιωματούχο, διοικητή
των συνόρων της Χεσβολά. Σήμερα έριξε η Χεσβολά 200 πυράβλους και ρουκέτες και 20 drones εναντίον του Ισραήλ. Τεράστιος όγκος πυρός. Καταρχάς, ο Ισραηλινός στρατός δήλωσε ότι σε επίθεση που έγινε στη βόρεια λωρίδα της Γάζας, δηλαδή κοντά στην πόλη της Γάζας, σκοτώθηκαν χθες βράδυ 2 Ισραηλινοί στρατιώτες και τραυματίστηκαν 3 άτομα, σοβαρά. Τώρα, οι 220 πύραυλοι και drones εκτοξεύτηκαν στη Γαλιλαία και στον Γκολάν. Είδα πολλά βίντεο, φωτογραφίες, καίγεται, χαμός γίνεται. Τα χτυπήματα στόχευσαν και έπληξαν τις εξής στρατιωτικές βάσεις. Το αρχηγείο της 91ης Μεραρχίας στο στρατόνα Αγελέτ. Το αρχηγείο της 7ης Ταξιαρχίας Αρμάτων στο στρατόνα Κατσαβία. Το αρχηγείο του μηχανοκίνητου τάγματος της Επιλαρχίας Αρμάτων της 7ης Ταξιαρχίας που βρίσκεται στο στρατόνα Γκάμλα. Το αρχηγείο της 210 Μεραρχίας Γκολάν που βρίσκεται στη βάση Νάφα και τον αρχηγείο του συντάγματος πυροβολικού της 210 Μεραρχίας που βρίσκεται στο στρατόνα Γιάρντεν. Η Ισλαμική Αντίσταση στο Λίβανο ξεκίνησε μια κοινή επιχείρηση μεταξύ των αέριων μονάδων της Χεσβολάχ και των μονάδων πυράβλων, στοχεύοντας ταυτόχρονα 14 Ισραηλινές τοποθεσίες και στρατιωτικές βάσεις. Το μέλος της Κνεσέτ, Άβιγκτορ Λίμπερμαν, κάλεσε την Ισραηλινή κυβέρνηση να χρησιμοποιήσει όλα τα εργαλεία που έχει στη διάθεσή της για να αντιμετωπίσει την απειλή του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν. Πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Εκεί είναι, το ξέρετε, μ' αγαπάει, δεν μ' αγαπάει, μαδάμε τη Μαργαρίτα. Χθες το βράδυ, και μου στείλαν και αρκετά μηνύματα, γράψαν κάποιοι στα σχόλια, ότι αποσύρεται ο Biden, μετά έχουμε δεν αποσύρεται, δεν αποσύρεται. Έτσι θα πάει, πιστεύω, μέχρι να. Τέλος πάντων, ο Biden σκέφτεται για πρώτη φορά να αποσυρθεί από την κούρσα. Σύμφωνα με τους New York Times. Είπε σε προσωπικό, μιλώντας προσωπικά με ένα βασικό υποστηρικτή, ότι σκέφτομαι να φύγω. Και αυτός το είπε στους New York Times. Όμως θα κάνει μια τελευταία προσπάθεια να γυρίσει την άποψη του κόσμου για τις δυνατότητές του και να σβήσει τα κακά σημάδια. Ο πρόεδρος είναι ακόμα, επιμένει στον αγώνα επανεκλογής του, γνωρίζει τις επόμενες εμφανίσεις του πριν το Σαββατοκύριακο των διακοπών. Ο συνομιλητής, συμπεριλαμβανομένης μιας προγραμματισμένης συνέντευξης με τον Τζορτζ Στεφανόπουλο στο ABC News αύριο Παρασκευή, και θα κάνει εκστρατείες στην Πενσιλβάνια και στο Ουισκόνσιν. Θα προσπαθήσει, είπαμε, να πείσει τους ψηφοφόρους του. Πάντως, η πρώτη διαρροή που φέρεται να είπε ο ίδιος, το σκέφτομαι να την κάνω, ήταν εχθές στους New York Times. Η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου μετά από όλα αυτά, η Καρίν Ζαν Κέρ, είπε: ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, δεν έχει καμία απολύτως πρόθεση να αποσύρει την υποψηφιότητά του για δεύτερη θητεία. Άσχετο, στον Καναδά για πρώτη φορά επελέγει ως αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων η αντιστράτηγος Τζένι Κάριγκαν. Πρώτη φορά γυναίκα. Την είδα, φαίνεται φάτσα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ανησυχεί ότι η συμφωνία μεταξύ Gazprom και Naftogaz για παράδοση ρωσικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη μέσω Ουκρανίας λήγει 31 Δεκεμβρίου. Αυστρία, Ουγγαρία, Σλοβακία και Τσεχία είναι ιδιαίτερα ανήσυχες γιατί αυτές παίρνουν φυσικό αέριο σύμφωνα με την γερμανική Handelsblatt. Και λέγεται, αυτό το αέριο παραδίδεται μέσω Ουκρανίας, αυτό είναι ο τραγέλαφος, γίνεται πόλεμος, αλλά ρωσικό φυσικό αέριο χρησιμοποιεί αγωγό που περνά μέσα από την Ουκρανία για να παραδίδεται στη Γερμανία. Πώς το ακούτε? Ο Στόλτεμπεργκ ρωτήθηκε από αριστερό βουλευτή αν ο καγκελάριος Σόλτς θα έδινε στους πολίτες εγγύηση ότι η Γερμανία δεν θα γίνει μέρος του πολέμου. Και είπε ναι,
εγώ ως καγκελάριος σας εγγυώμαι ότι η Γερμανία δεν θα γίνει μέρος του πολέμου στην Ουκρανία. Αλλά, κατά τη γνώμη μου, μία κατάπαυση του πυρός με στόχο τη συνθηκολόγηση της Ουκρανίας είναι μια συμφωνία που δεν πρέπει ποτέ να υποστηρίξουμε εμείς ως Γερμανία. Στην επικείμενη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ, η Ουκρανία θα πει ότι είναι πολύ διεφθαρμένη για να ενταχθεί στη συμμαχία, η Telegraph. Εισαγωγικά τη γράφει. Οι διαπραγματεύσεις για την ένταξη δεν θα μπορέσουν να προχωρήσουν έως ότου η πρώην Σοβιετική Δημοκρατία αποκαταστήσει την τάξη, κάτι που θα είναι σοβαρό πλήγμα για τον Ζελένσκι. Και λέγεται ότι τελικά ίσως της δώσουν κάτι, αλλά δεν θα αρχίσει η ένταξη. Μέσα στα πλαίσια των προσπαθειών του Biden να τονώσει ότι είναι ακόμα δυνατός, ζήτησε και έλαβε την υποστήριξη 4 κυβερνητών που είναι δημοκρατικοί, αλλά και από γερές πολιτείες. Νέα Υόρκη, Μινεζότα, Μέριλαντ και Καλιφόρνια. Μάλιστα ο κυβερνήτης της Καλιφόρνιας είναι ένα από τα φαβορί να τον αντικαταστήσει. Αυτοί λοιπόν έκαναν δήλωση και είπανε στηρίζουμε Biden. Ο Τραμπ με απαξιωτικούς χαρακτηρισμούς στόλισε τον Τζο Μπάιντεν αλλά και την Καμάλα Χάρις, ο Ντόναλντ Τραμπ, όπως προκύπτει από βίντεο. Δεν είδε ότι τον βιντεοσκοπούσαν κιόλας. Απευθυνόμενος σε ανθρώπους που βρισκόταν σε γήπεδο του γκολφ και αναφερόμενος στον Μπάιντεν, ο Τραμπ έκανε λόγο για έναν κακό τύπο και χρησιμοποίησε και άλλους όχι απαξιωτικούς, υβριστικούς χαρακτηρισμούς εις βάρος του Μπάιντεν. Απλώς τα παράτησε, ξέρετε, εγκαταλείπει τον αγώνα. Τον έβγαλα από τη μέση και αυτό σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε με την Καμάλα Χάρις πλέον. Σου λέει θεωρεί ότι αυτή μπορεί να τον αντικαταστήσει. Όσον αφορά την Καμάλα Χάρις, είπε ότι θα τα πάει καλύτερα από αυτόν, αλλά και αυτή είναι τόσο κακή και αξιοθρήνητη. Όντως στις δημοσκοπήσεις η Καμάλα Χάρις θα πάει καλύτερα από τον Μπάιντεν, αλλά δεν κερδίζει τον Τραμπ. Επανερχόμενος στον Biden, ο Τραμπ διερωτήθηκε: μπορείς να φανταστείς αυτόν τον τύπο να έχει να κάνει με τον Πούτιν και με τον πρόεδρο της Κίνας που είναι σκληρός τύπος? Και αυτοί βλέπουν την κατάστασή του, λέει. Εντάξει, εδώ δεν έχει άδικο. Πριν αποχωρήσει ο Τραμπ επανέλαβε. Αλλά μόλις ανακοίνωσαν ότι μάλλον θα παραιτηθεί. Είναι αυτό που είπαμε το χθεσινό, το New York Times. Συνεχίστε να τον χτυπάτε, έτσι? Απευθύνθηκε στο επιτελείο του. Στη Γερμανία, η Γερμανία ντύνεται στο χακί. Το 2011 σταμάτησε η υποχρεωτική στράτευση στη Γερμανία. Τώρα λοιπόν σκέφτονται να την επαναφέρουν και αν την επαναφέρουν, λέει ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, ο Κάρστεν Μπάουερ, αυτό θα συμπεριλάβει και τις γυναίκες. Ισότητα δεν θέλετε? Θα στρατευτείτε, λέει. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα θέμα, η Γερμανία ξαναντύνεται στο χακί. Αυτό ας μας προβληματίσει καθότι αναπτύσσεται με γοργούς ρυθμούς και η αμυντική της βιομηχανία. Να δούμε που θα καταλήξει αυτό. Πάμε στο τελευταίο μας. Λοιπόν, ο Τραμπ που είπε θα τελειώσει σε 24 ώρες τον πόλεμο. Έρχεται ο Ζελένσκι τώρα και λέει κάτσε ρε φίλε εδώ. Εάν ο Τραμπ γνωρίζει τον τρόπο για να βάλει τέλος σε αυτόν τον πόλεμο, ας μας το πει σήμερα. Ανέφερε σε συνέντευξη που έδωσε στο Bloomberg. 1 ώρα συνέντευξη. Εάν υπάρχουν κίνδυνοι για την ανεξαρτησία της Ουκρανίας, εάν χάσουμε την κρατική μας υπόσταση, με βάση το σχέδιο του Τραμπ, εμείς πρέπει να το ξέρουμε. Να είμαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Θέλουμε να ξέρουμε, είπε. Επίσης εμφανίστηκε πρόθυμος να συναντήσει τον Τραμπ και το επιτελείο του για να ακούσει τις προτάσεις. Θέλουμε να καταλάβουμε αν τον Νοέμβριο θα έχουμε την ισχυρή υποστήριξη των ΗΠΑ ή αν θα είμαστε ολομόναχοι. Δεν μπορούν να σχεδιάσουν τη ζωή μου και τη ζωή του λαού μας και των παιδιών μας. Θέλουμε να καταλάβουμε αν τον Νοέμβριο θα έχουμε την ισχυρή υποστήριξη των ΗΠΑ ή αν θα είμαστε ολομόναχοι. Ο
ο Ουκρανός πρόεδρος είχε μια τεταμένη σχέση με τον Τραμπ, ο οποίος τον κατηγορούσε όσο όταν ο Τραμπ τον έλεγε ότι είναι διεφθαρμένος. Μετά όμως ζήτησε από τον Ζελένσκι στοιχεία εναντίον του ιού Biden, απαντώντας στις ερωτήσεις του Bloomberg χθες Τετάρτη. Ο Στίβεν Τσούγκ, διευθυντής επικοινωνίας της προεκλογικής εκστρατείας του Τραμπ, δήλωσε ότι ο υποψήφιος των Ρεπουμπλικανών για την Προεδρία θα κάνει ό,τι είναι απαραίτητο για να αποκαταστήσει την ειρήνη και να ανοικοδομήσει την αμερικανική δύναμη και αποτροπή στην παγκόσμια σκηνή. Ενώ λοιπόν γίνονται αυτά, έρχεται από την Αστάνα ο Πούτιν και λέει: η Μόσχα δεν αρνήθηκε ποτέ να προχωρήσει σε διαπραγματεύσεις και παραμένει έτοιμη για ειρηνευτικές συνομιλίες σχετικά με την Ουκρανική κρίση. Αυτά τα είπε στη Σύνοδο Κορυφής στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Η Ρωσία, όπως είναι γνωστό, δεν αρνήθηκε ποτέ και είναι τώρα έτοιμη να συνεχίσει τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Η Ουκρανία ήταν αυτή που αρνήθηκε τις συνομιλίες και το έκανε δημοσίως κατόπιν άμεσων εντολών από τον Λονδίνο και από την Ουάσιγκτον. Κάτι που οι Ουκρανοί αξιωματούχοι παραδέχονται άμεσα και ανοιχτά. Σε άλλο σημείο επισήμανε ότι η συμφωνία της Κωνσταντινούπολης μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας το 2022 θα μπορούσε να χρησιμεύσουν ως βάση για την επανέρεξη του διαλόγου. Οι συμφωνίες της Κωνσταντινούπολης παραμένουν στο τραπέζι και μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως βάση για τη συνέχιση αυτών των διαπραγματεύσεων, ανέφερε ως πρόεδρος, τονίζοντας μάλιστα ότι ο επικεφαλής Ουκρανικής Αντιπροσωπείας είχε πει τότε ότι τέριαζαν πλήρως σε αυτά που ήθελε η Ουκρανία. Ο Πεσκόφ τον ρώτησαν επειδή ο Ερντογάν έκανε πρόταση να διαμεσολαβήσει και είπε ο Πεσκόφ: όχι, δεν χρειάζεται, λέει. Έφαγε πόρτα ο Ερντογάν. Ο Ζελένσκι έκανε δήλωση και είπε: στις 9 με 11 Ιουλίου, που είναι η Σύνοδος Κορυφής του ΝΑΤΟ, θέλουμε να δούμε κάτι παρόμοιο με μία πρόσκληση για ένταξη στο ΝΑΤΟ. Η Αμερικανική κυβέρνηση συνεχίζει την πολεμική πορεία και τρέφει αυταπάτες για τη στρατηγική ήττα της Ρωσίας. Το νέο πακέτο βοήθειας προς το Κίεβο, στρατιωτικής βοήθειας, θα οδηγήσει μόνο σε 9 θύματα μεταξύ των αμάχων, δήλωσε ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον, Ανατόλη Αντόνοφ. Στην Αμερική δεν καταλαβαίνουν την πραγματική κατάσταση και οι αρχές των ΗΠΑ είναι μπλεγμένες στα δικά τους δίκτυα δολοπλοκιών και κυρώσεων που δεν έχουν περιορίσει τη δραστηριότητα της Ρωσίας και άλλων ανεξάρτητων κρατών, αλλά έχουν γίνει βαριά δεσμά που παρασύρουν την πολιτική και την οικονομία της παντοδύναμης Δύσης προς τα κάτω. Ζελένσκι. Η Ουκρανία δεν μπορεί να εξοπλίσει 14 ταξιαρχίες επειδή δεν έχει τον ανάλογο οπλισμό. Έχουμε ταξιαρχίες χωρίς όπλα. Έχουμε 14 ταξιαρχίες επανδρωμένες που δεν έχουν αρκετά όπλα. Μία ταξιαρχία έχει από 1.000 έως 8.000 άτομα και η κύρια πηγή όπλων για τις ουκρανικές δυνάμεις είναι οι δυτικές προμήθειες. Οι δυτικές σχέσεις Μόσχας και Τεχεράνης θα συνεχίσουν να ενισχύονται. Συναντήθηκε με τον προεδρεύοντα στη θέση του Ραϊσί, με τον Μοχαμέτ Μοκμπέρ, ο Πούτιν εκεί στην Αστάνα και είπαν οι σχέσεις Ρωσίας-Ιράν είναι φιλικές και επικοδομητικές. Ο πρόεδρος εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι θα ενισχυθούν ανεξάρτητα από τα αποτελέσματα των εκλογών στο Ιράν. Φέτος ο εμπορικός κύκλος εργασιών αυξήθηκε κατά 14% σε σύγκριση με το 2023. Ο αριθμός των τουριστών στο Ιράν έχει αυξηθεί κατά 1/4. Η Συμφωνία Ελευθέρων Συναλλαγών μεταξύ Ρωσίας και Ιράν θα συμβάλλει στην ενίσχυση των οικονομικών δεσμών. Η Ρωσία υποστηρίζει την αίτηση του Ιράν να αποκτήσει καθεστώς παρατηρητή στους BRICS, όχι στην Ένωση Ελευθέρων Συναλλαγών. Σημειώνω επίσης ότι σε βασικά ζητήματα της διεθνούς ατζέντας οι προσεγγίσεις μας ουσιαστικά συμπίπτουν. Μας ενώνει η επιθυμία να δημιουργήσουμε μια πολυπολική παγκόσμια τάξη πραγμάτων, πάρτην ξανά, και να συμμορφωθούμε με όλες τις μορφές διεθνούς δικαίου και να διατηρήσουμε τον κεντρικό ρόλο του ΟΗΕ. Ο Ουκρανικός στρατός επιβεβαίωσε σήμερα ότι αποσύρθηκε από μια συνοικία της πόλης Τσάσιβιάρ, που είναι στρατηγικής σημασίας, την κατάληψη της οποίας ανακοίνωσε από χθες η Ρωσία. Η διοίκηση αποφάσισε να αναδιπλωθεί σε ασφαλέστερες και καλύτερα προετοιμασμένες θέσεις, δήλωσε στην τηλεόραση ο εκπρόσωπος των δυνάμεων Χορτίτσια που έχουν αναπτυχθεί στη ζώνη αυτή, Νάζαρ Βολόσιν. Υπόψη ότι το Τσάσιβιάρ είναι σε ύψωμα και αν καταλάβουν την πόλη αυτή, μετά βάζουν στο στόχαστρό τους την πόλη Κραματόρσκ, μια σημαντική πόλη με
τεράστιας αξίας αποθέματα στο υπέδαφος της, και δίπλα ακριβώς είναι η δίδυμη πόλη Σλοβιάνσκ. Γι' αυτό πολεμούν 2 μήνες να την πάρουν, νομίζω, μπορεί και παραπάνω. Ο Ναρέντρα Μόντι θα πραγματοποιήσει επίσκεψη στη Ρωσία 8 και 9 Ιουλίου για συνομιλίες με τον Πούτιν. Είναι μια χώρα κρίσιμη, έχει πάρει πολύ πετρέλαιο από τη Ρωσία, το πετρέλαιο αυτό το οποίο διηλίζεται στην Ινδία και μετά το παίρνουμε στην Ευρώπη, που έχουμε βάλει και οι Ρώσες. Το παίρνουμε πιο ακριβά. Ο Πούτιν και ο Σι, ο ηγέτης της Κίνας, είχαν συνομιλίες στο περιθώριο της Συνόδου στην Αστάνα. Έδωσαν εντολή στις εθνικές εταιρείες να συμφωνήσουν τους όρους παράδοσης για τον αγωγό φυσικού αερίου δύναμη της Σιβηρίας νούμερο 2, το συντομότερο δυνατόν, οι δύο ηγέτες. Αυτό μετέδωσε το πρακτορείο Interfax, επικαλούμενο το Ρώσο αναπληρωτή πρωθυπουργό Αλεξάνδερ Νόβακ. Οι εργασίες για τη συμφωνία των όρων και των παραμέτρων θα συνεχιστούν. Έχουν δοθεί οδηγίες να γίνει αυτό το συντομότερο δυνατόν, δήλωσε ο Νόβακ σύμφωνα με το Interfax. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Προχωράμε δυνατά. Επαναλαμβάνω, δεν κοστίζει τίποτα και δεν σας χαρακτηρίζει κανένας. Καταρχάς, τα αρχεία των εγγεγραμμένων στο συμμετέχω είναι απόρριτα και υπάρχει και δέσμευση. Γραφτείτε για να παίρνετε τα μηνύματα αυτής της κοινότητας της πολιτικής, να δείτε αν σας αρέσει, να την επηρεάσετε αν θέλετε με τα δικά σας, με τις δικές σας προτάσεις και να γίνει και το επόμενο βήμα. Και μου αρέσει, στο κανάλι μας το στηρίζουμε δυνατά, κάνουμε τα σχόλιά μας και εκεί που λέει περισσότερα πάμε παρακάτω, εκεί λέει είναι ο σύνδεσμος του συμμετέχου, μπαίνουμε μέσα και διαβάζουμε και γινόμαστε, εγγραφόμαστε και παρακάτω υπάρχουν 2 τρόποι να υποστηρίξετε το κανάλι εφόσον θέλετε και έχετε τη δυνατότητα. Λοιπόν, αυτά, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.